την Καλαμάτα. Ηλίας Μέλος. Άνοιξε τα πόδια δεξιά και αριστερά. Παίρνει άντερχουκ στα πόδια. Τα χέρια. Μην αγχώνεσαι. Κράτα και βάση. Μην αγχώνεσαι το χώρο σου. Τρίψε προς αυτόν. Σιγά σιγά, μπράβο. Κάτω έτσι. Στη μούρη το χέρι σου. Μπράβο, να μην μπορεί να πιάσει. Προσπάθεια να το γυρίσεις προς το σήμα. Όπως είναι. Πάμε. Μπράβο. Πίσω το σώμα εσύ. Μπράβο, πίσω το σώμα. Μην χτυπήσεις πάλι ξανά για να κρατήσεις τη βάση σου. Γύρνα να πάρεις καλή θέση. Πολύ ωραία. Πάμε, δεν δέχεσαι takedown. Γύρνα σιγά να το γυρίσεις. Πέρα κουκ στα πόδια και πιάστα τα μέσα για σου. Αλλά είσαι σίγουρος ότι περάσει το χέρι. Πρόσεχε, δούλεψε. Γύρνα προς αυτόν. Άνοιξε τις βάσεις σου. Γύρνα τον ρόδα μας σε κάτι. Δέσε και τα δύο πόδια. Πάμε. Άνοιξε τα πόδια και χτυπάμε. Σιγά. Πάρε τσοκ, μέσα το μαχαίρι. Μέσα. Στρίψε λίγο μέσα το μαχαίρι. Άμα δεις να τον τούμπα, άμα δεις ότι δεν μπορείς. Πάμε, ωραίο. Έτσι κρατά χαμηλά. Το κεφάλι σου μέσα. Σήκω και δούλεψε. Μπράβο, ωραία πας, πάμε. Πολύ ωραία πας, δεν πόνεσαι. Πάμε, θα το γυρίσεις. Πάμε. Σήκω. Σήκω σιγά, σπρώξε να φύγεις να βρεις κενός, σήκω σιγά. Μπράβο, πρόκειται το κεφάλι που σε ενοχλεί, επιπληκτική θέση εσύ πρέπει να πάρεις τώρα εσύ σπρώξε, σήκω, πολύ ωραία, ήρεμα και σταθερά, χαμηλά τα κιλά σου, παίρνα το χέρι, με βάση, πάμε. Είμαι προς αυτόν σιγά. Πρόσεξε. Έτσι, μπράβο. Σήκω. Δούλεψε να πάρεις μια πληθυντική θέση και να πάρεις ωραία. Μην αγχώνεσαι. Πάμε, μην αγχώνεσαι. Δούλεψε. Πάρτο. Εκεί, πρόσεχε πίσω, εσύ πίσω, στρόλαρε, κάτω η βάση, δούλεψε το γυρνάς. Έχεις το σπλό, αλλά τώρα να περάσει καλά πρώτα. Πρέπει να ψάξεις. Έτσι, μπράβο. Πρόσεχε, γυρίσεις από πίσω. Πήγες καλά. Τώρα έχεις το φλού. Ωραία, παράδειγμα. Τα κιλά στον νόμο όλα. Κανονικά
Κάτω κεφάλι, ένα το αριστερό σου χέρι κάτω από τη μασκάλη. Μπράβο, το αριστερό σου χέρι κάτω από τη μασκάλη. Το αριστερό σου χέρι κάτω από τη μασκάλη. Σώμα κεφάλι, αυτό φαίνεται. Πάμε το μέσα το φαίνεται. Κάτω κεφάλι σας από εκεί. Κάτω κεφάλι σας από εκεί. Έτσι, μπράβο. Και θα μου πεις σήκω, σε πόδι. Σήκω, ωραία πας, ωραία πας. Ωραία. Μπράβο, είσαι κάτω, θα μιλάει πάση σου. Πάμε. Παίξε. Καπτά μέσα. Πίσω, μπράβο. Άνοιξε τα πόδια σου καλά. Πάμε, ναι. Πάμε. Το χέρι, το κεφάλι που ζητήσεις. Μπορείς να ρώξεις το γόνατο και να ανέβεις. Πάμε, βάλ' το μέσα, μαχαίρι όλο. Πάμε. Πάτε το γόνατο και πάνω τώρα ακόμη, έλα. Μπράβο, πέρα το καλά. Τώρα χτύπα το λίγο φτάνει στο χέρι, εκεί. Έτσι, μπράβο. Εδώ είναι καλά είναι να χτυπήσεις, το κεφάλι το εκεί στο φέρι. Πάνω, ωραία, πας για ψάξει λίγο έτσι, μπράβο, το σαγόνι, εκεί. Το σαγόνι, το κεφάλι. Πάρε ένας. Τελειώνει, πάρε ένας. Μπράβο ρε Νικηφόρε, μπράβο! Νικηφόρε! Πάμε. Πρόσεχε την πιλωτίνα μου. Εκεί καίγεσαι, άμα τα δες και σάκεις, πάνω. Κάνε το σπόντι του με το δεξί σου, κάνε το και πάρε το έξω. Πάρε έτσι, πάρε τα. Εκεί, εκεί. Πρόσεχε μην δείξει. Το σήκωσε, είδες. Το σηκώνεις τώρα. Πάνε μέσα γκάτσι, να πάμε. Μπράβο. Ξέχα το δεξί σου χέρι, παίρνα το κάτω από τη μασκάλη, για να πάρει το κάτσει. Μπράβο, ναι, θα γίνει. Τώρα, πάμε reverse από εδώ τα δεξιά. Πρόσεχε, γίνει, να μην έτσι straight. Έτσι, πάση. Δούλεψε. Λίγα λίγο καμία τύχη. Λίγα λίγο. Πάμε και λίγα τεχνικούλα. Ψάξε λίγο. Πάμε έτσι. Βιες. Μπράβο. Πάμε, εκεί, κάτω η βάση. Κοιτάς πλάτη. Ένα το αριστερό χέρι από πίσω. Πάμε. Το τρίπα εδώ. Σήκω στις βάσεις σου να είναι όρθιες, πάμε, πίσω. Πάμε λίγο ακόμα, πάμε, ωραίο. Πάμε.
Και έχουμε νικητή με ομόφωνη απόλαυση στον κριτό. Νικηφόρος! Συγχαρητήρια στους